Διαλογισμός επαφής με το θεϊκό σπινθήρα. Κλείσε τα μάτια απαλά και φέρε την προσοχή στο στήθος, στο κέντρο της καρδιάς. Χαλάρωσε το σαγόνι, τους ώμους και ολόκληρο το σώμα. Πάρε μερικές βαθιές, συνειδητές αναπνοές, νιώθοντας το οξυγόνο να γεμίζει κάθε κύτταρο. Στην επόμενη εισπνοή ένωσε τις παλάμες σε θέση προσευχής και με την εκπνοή απελευθέρωσε την ένταση από το νου, το σώμα και το πνεύμα. Πρόθεσή σου είναι να διατηρήσεις έναν ήρεμο ρυθμό αναπνοής χωρίς έλεγχο και να μείνεις σε δεκτικότητα. Τώρα εστίασε την προσοχή σου εσωτερικά. Ποια είναι εκείνη η πτυχή του εαυτού σου που έχει παραμείνει αναλύωτη σε όλη σου τη ζωή? Αυτό το βαθύ αίσθημα του να είσαι εσύ. Ποιο είναι το μέρος μέσα σου που δεν έχει αλλάξει ποτέ? Δεν υπάρχει απάντηση με λόγια σε αυτό το ερώτημα, μόνο ένα αίσθημα. Βρες εκείνο το ιερό σημείο, όσο μικρό και ασήμαντο κι αν φαίνεται. Ίσως να μοιάζει με το απόλυτο τίποτα, γιατί στην πραγματικότητα δεν είναι καν κάτι. Κι όμως είναι τα πάντα. Βρες αυτό το μέρος όπου νιώθεις απόλυτα τον εαυτό σου. Εκεί όπου δεν έχεις τίποτα να πεις ή να σκεφτείς για τον εαυτό σου, μόνο να τον νιώσεις. Να νιώσεις τον πυρήνα σου. Τον θεϊκό σπινθήρα, φύλακα και καθοδηγητή. Πέρα από κάθε σκέψη. Πέρα από κάθε ρόλο ή ταυτότητα που σου έχει δοθεί στη ζωή. Ξέρεις, αυτό το μέρος ήταν πάντα εκεί, από τότε που θυμάσαι τον εαυτό σου. Είναι ο κεντρικός άξονας γύρω από τον οποίο όλα κινούνται και αλλάζουν. Και τώρα συνειδητοποίησέ το. Ο θεϊκός σπινθήρας, αυτή η βαθύτερη ουσία σου, ήταν εκεί πριν ακόμα γεννηθείς. Δεν υπόκειται σε αλλαγή ή φθορά,
γιατί είναι άχρονος, άμορφος, άφθαρτος. Εισέπνευσε σιωπηλά μέσα σε αυτό το ιερό μέρος. Διαλογήσου σε συντονισμό με τον πυρήνα σου, σε σύνδεση με την ουράνια πηγή, μέρος της οποίας ήσουν, είσαι και θα είσαι αιώνια. Και αν αναδυθούν σκέψεις, άφησέ τις να αιωρούνται, ανίκανες να σε αποσπάσουν από τη βαθιά σου προσήλωση στην ομορφιά, την απλότητα, τη θεϊκή αποκάλυψη της ίδιας σου της ύπαρξης.